Έβλεπα λοιπόν, θα επιδείξω το θέμα πολύ κειμενικάκι. Έβλεπα, κύριε Μάναυδος, την άνεση με την οποία ένας άνθρωπος ο οποίος έκανε υποκλοπές τηλεφώνου, γνωστός Μαυρίκης, ομολογούσε με τέτοια άνεση πώς παρακολουθούσε ο Μητσοτάκης τον Παπανδρέου, τον Ανδρέα Παπανδρέου. Απέναντι από την 3η Σεπτεμβρίου. Και είχαμε βάλει εκεί μια γραμμή μέσω της οποίας παρακολουθούσαμε το τριψήφιο του Μακαρίτη, του αείμνηστου του Ανδρέα Παπανδρέου. Και επειδή, όπως σας είπα, το διασκέδαζα, είχα φτιάξει ένα μηχανισμό, ο οποίος τι έκανε. Ήταν συνδεδεμένος με την υπηρεσιακή γραμμή του ΟΤΕ και με το τριψήφιο. Το τριψήφιο βέβαια ήταν συνδεδεμένο και με μαγνητόφωνο, που κατέγραφε όλη τη συνομιλία. Όταν καλούσαν ή προσπαθούσαν να καλέσει ο Ανδρέας Παπανδρέου, τότε αυτός ο μηχανισμός είχε στη μνήμη του ένα νούμερο, το οποίο το καλούσε μέσω της υπηρεσιακής γραμμής του ΟΤΕ. Και αυτό το νούμερο χτύπαγε μέσα στο σπίτι του Μητσοτάκη, ο οποίος σήκωνε το ακουστικό και άκουγε. Πώς λέγεται? Δεν είδα καμία αντίδραση από τον πολιτικό κόσμο. Καμία κίνηση από την ανεξάρτητη δικαιοσύνη. Πολύ φυσιολογική αυτή η υποκλοπή. Και το λέω γιατί στο βέτο της Κυριακής είχε μέγα θέμα πως ο Τσαλικίδης οδηγήθηκε στην αυτοκτονία λόγω των υποκλοπών. Δηλαδή οι παλιές υποκλοπές είναι ανώδυνες. Η υποκλοπή είναι σαν το παλιμαλί. Και βγήκε η Δήμητρα Παπανδρέου να διαμαρτυρηθεί που της είπαν ότι έχει κασέτες δικές της και λέει αυτός. Εγώ είχα κάνει εκτεταμένες υποκλοπές στο σπίτι της Μυρτιάς και οι κασέτες μας ήταν ατελείωτες. Έχουμε ξεραθεί στα γέλια όλοι. Όμως καμία κασέτα από αυτές δεν βγήκε, τη σεβαστήκαμε απολύτως. Και συνεχίζει παρακάτω. Μήπως θέλετε να βγουν τίποτα κασέτες στον αέρα για να καταλάβετε τι λέγατε? Θεέ μου, σε ποια χώρα είμαι πολίτης? Σε ποια χώρα? Ένας που κάνει παράνομες υποκλοπές πρωθυπουργού θα απειλούσε άνετο ότι έχει συνομιλίες που αν τις έβγαζε ο Παπανδρέου, ο Ανδρέας θα πήγαινε φυλακή. Το είπε, το άκουσα. Χάρινε μου δεν πήγε φυλακή, αν το έχετε καταλάβει. Και αν θέλετε να σας το αναλύσω μια μέρα. Όχι. Βεβαίως. Διότι οι υποκλοπές θα τον πηγαίνανε φυλακή τον Παπανδρέου. Οι υποκλοπές θα τον πηγαίνανε φυλακή τον Παπανδρέου τον Ανδρέα. Ο γιος Παπανδρέου που κυβερνάει σήμερα. Ο Γιώργος Παπανδρέου. Δεν θέλει να πληροφορηθεί αυτά τα στοιχεία για τον πατέρα του. Θα αφήσει στη μνήμη μας ότι υπάρχουν κασέτες που θα μπορούσαν να πάνε τον Παπανδρέου φυλακή? Δεν θα αντιδράσει κανείς. Η δικαιοσύνη σιωπά ή φοβάται. Γιατί είναι σίγουρο ότι αυτό δεν έχει μόνο τέτοιες κασέτες. Έχει πολλές. Ο Μαυρίκης πρέπει να κατάει πάρα πολλές κασέτες. CD σήμερα. Και μέσα σε μια χώρα διεφθαρμένη και διεπλεκόμενη είναι πολύ φυσιολογικό ένας Μαυρίκης να μπορεί να χοηδέψει, να χορέψει στο ταψί όλο το σύστημα. Μούγκα θα την κάνει το σύστημα. Μούγκα θα την κάνει η δικαιοσύνη. Μούγκα η δεξί. Μούγκα το Μητσοτακέικο. Μούγκα οι αριστερές γλάστες στο Πασόκ. Λέω αριστερές γλάστες στο Πασόκ, γιατί με αυτά που κάνει η Παπουτσής με τις αντιρρήσεις του είναι σαν να έχει φτιάξει ένα φυτόριο με αριστερές γλάστες.